ασφαλεία είναι ολοκληρωτική απώλεια της ομιλίας του παιδιού. Ή σε μερικές περιπτώσεις η χρησιμοποίηση μερικών μονολέξεων που για το παιδί σημαίνουν ολόκληρη πρόταση. Η αλληλεία οφείλεται σε διάφορες αιτίες, όπως σε ψυχώσεις, σε βαριές νοητικές καθυστερήσεις, σε βαρικοεία και άλλες αιτίες. Η πιο συχνή μορφή αλληλείας είναι εκείνη που προκαλείται από βλάβη της ακοής και γι' αυτό στην πιο σοβαρή της μορφή ονομάζεται κοφαλαλία. Τέτοιας φύσεως αλαλία προκαλείται όταν το παιδί γεννηθεί βαριά βαρύκο ή όταν γίνει βαρύκο από βλάβη των ακουστικών νεύρων και στα δυο του αυτιά στα πρώτα 3,5 χρόνια της ζωής του, στη ζωή του. Αν η βλάβη της ακοής συμβεί μετά τα 3,5 χρόνια και πριν από το 7ο ή 8ο χρόνο, τότε δεν θα έχουμε αλαλία, αλλά θα έχουμε μια διαταραχή της ομιλίας, της οποίας η σοβαρότητα εξαρτάται από το βαθμό της ακουστικής βλάβης και από το χρόνο που αυτή εγκαταστάθηκε. Μετά τα 8 χρόνια της ηλικίας, ακόμα κι αν συμβεί κόφωσης, δεν θα έχουμε αλαλία, ούτε διαταραχή του λόγου σοβαρή, διότι οι λέξεις έχουν ήδη βαθιά χαρακτή μέσα στη μνήμη του παιδιού. Αλλά η ομιλία την οποία θα έχει θα είναι μονότονη και άγχρωμη, διότι δεν μπορεί να ελέγξει με την ακοή του τα όσα λέει. Σε ένα συμπόσιο που έγινε τον περασμένο χρόνο από την Οτολαρυγγολογική Κλινική του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης για το βαρύκο παιδί, αναφέρθηκε ότι από τις 150.000 παιδιά που γεννιούνται κάθε χρόνο στην Ελλάδα, τα 1.500 είναι τόσο βαρύκοα, ώστε αν μείνουν χωρίς ακουστικό και χωρίς ειδική εκπαίδευση του λόγου, θα καταντήσουν κοφάλαλα ή με σοβαρές διαταραχές της ομιλίας τους. 500 ακόμα παιδιά θα γίνουν το ίδιο βαρύκοα μέσα στα 4 πρώτα χρόνια της ζωής τους από μια βαριά ασθένεια ή από μεγάλη χρήση οτοτοξικών φαρμάκων. Σε όλα αυτά τα παιδιά, αφού γίνει έγκαιρα η διάγνωση της βαρυκοείας, θα πρέπει όσο γίνεται νωρίτερα να εφαρμοστεί ειδική αγωγή του λόγου από ειδικό λογοπαιδαγωγό, ο οποίος με τη χρήση ειδικών ενισχυτικών του ήχου μηχανημάτων και άλλων μηχανημάτων που χρησιμοποιούν τις υπέρευκες ακτινοβολίες, θα μπορέσει τα παιδιά αυτά να τα μάθει να μιλούν. Τα παιδιά αυτά, άμα φτάσουν σε αυτόν τον τρόπο εκπαιδευμένα στη σχολική ηλικία, θα μπορέσουν με τη βοήθεια του ακουστικού τους να παρακολουθήσουν τα μαθήματα και να μορφωθούν περίπου κατά τον ίδιο τρόπο που συμβαίνει και με τα κανονικά παιδιά. Μια θυσία. Το κορίτσι. Αν η αλαλία του παιδιού δεν οφείλεται σε βαρυκοεία, τότε οι γονείς καλό είναι να πάνε το παιδί τους σε ένα παιδοψυχίατρο και εκείνος θα τους πει τι πρέπει. Αν το παιδί τους βρίσκεται στο τέλος του δεύτερου χρόνου της ζωής του και δουν ότι δεν άρχισε να προφέρει έστω και μονοσύλλαβες λέξεις, καταρχήν δεν πρέπει να τους πιάσει πανικός, γιατί δεν αποκλείεται το παιδί να έχει μια μικρή ψυχοσωματική καθυστέρηση και να αρχίσει να μιλάει λίγο αργότερα. Θα πρέπει όμως να πάνε το παιδί σε έναν οτορινολαρυγγολόγο και σε ένα νοσοκομείο ή ίδρυμα που διαθέτει σύγχρονα μηχανήματα για την αντικειμενική μέτρηση της ακοής. Αν μετά τις εξετάσεις αυτές διαπιστωθεί ότι το παιδί πάσχει από βαρυκοεία, θα πρέπει οι γονείς να του αρχίσουν αμέσως θεραπεία λόγου, όπως είπαμε πιο πάνω. Μια άλλη συχνή διαταραχή του λόγου που εμφανίζεται κυρίως ο αδραματισμός είναι μια διαταραχή του λόγου που παρουσιάζει πολλές, θα λέγαμε, διαβαθμίσεις ή διαφοροποιήσεις. Γεια σας.